Τίποτα. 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 Εσύ ψάχνουν 2 εβδομάδες αγγελία για αρχιτέκτονα και τίποτα γάμο. Τι να πω κι εγώ εσύ. Υπάρχουν 2 διαφημιστικές στην Ελλάδα και μία διαφημίζει την άλλη. Εγώ βρήκα μια δουλειά για λογιστή. Αλήθεια. Ναι, είναι απλήρωτη πρακτική με προοπτική απόλυση. Και αυτό σε φοβίζει. Πες μου, πώς νιώθεις? Δεν χρειαζόμαστε ψυχολόγο, οκ. Ρε παιδιά, κάπου πρέπει να εξασκήσω τις γνώσεις μου. Και εμείς, αλλά μέχρι τότε καφέδες. Γιατί κάνετε, γιατί κάθεστε. Έχουμε παραγγελία, ένα φραπέ. Πάμε λίγο. Για πού είναι ο φραπές, ο πελάτης περιμένει. Αφεντικό, ήρθες πάνω στην ώρα για να δεις τα σχέδια. Ποια σχέδια? Για το ποτήρι. Σου έχω εδώ πέρα το μοντέρνο, έτσι. Μεταμοντέρνο. Αυτό είναι το αφαιρετικό. Εντάξει, δεν το συνιστώ. Προμοντέρνο. Ντεμοντέρνο. Το πιάσεις ντεμο. Και το αγαπημένο μου, του μέλλοντος. Τι είναι όλα αυτά, ρε, με φραπέ παραγγελώ. Το λες απλά φραπέ, γιατί δεν ξέρεις τι σημαίνει. Φι, όπως φιλία. Ρο, όπως ρεβολιόν. Α, όπως αμάν, με πιες κόψιμο. Πι, όπως 3,14 σεντ, που είναι το πραγματικό κόστος του φραπέ. Και όπως Ελλάδα. Ήδη σου έχω χτίσει καμπάνια σε τηλεόραση, ραδιόφωνο και τύπο. Κοστίζει μόνο 5.000 τη μέρα. 5.000 δεν βγαίνουν αυτά τα λεφτά, παιδιά. Αφεντικό, τα λεφτά βγαίνουν. Αντί να πουλάμε όμως έναν καφέ σε κάθε πελάτη, θα πρέπει να πουλάμε 6. Τα νούμερα είναι εδώ. Όλα βγαίνουν. Ορίστε, μπορείς να δεις και τα λογιστικά βιβλία, άμα θέλεις. 6. Αυτό τα αλλάζει όλα. Τι λες τα πάντα, ρε, ένα φραπέ ζητήσοντας, τι λέτε. Αφεντικό, γιατί αυτή η έκρηξη οργής? Μήπως σου θυμίζει τη δύσκολη παιδική σου ηλικία? Για πες μου, μέχρι ποια ηλικία φύλαζες? Ή μήπως θυλάζεις ακόμα? Αφεντικό, σου έχω εδώ το σχέδιο. Πρόσεξε, ρίξε μια ματιά. Βλέπεις απλό, μινιμαλιστικό, Back to basics. Ή μήπως πρέπει να πω back to frappasics. Δες και τη μακέτα. Ορίστε και η μακέτα, Δες εδώ, ευάερο, ευήλιο με προστατευτικό φράχτη. Στο έχω και σε βερζιόν αντιπαροχής αν δες αφεντικό. Τι είναι αυτά, ρε παιδιά, κανείς δεν πίνει 6 φραπέδες. Ποιος θα πηγεί 6 φραπέδες? Με το κατάλληλο σλόγγαν, όλοι θα πιούν 6 φραπέδες. 6, λέξη, αλέξη, τρέξει, παίξει, αντέξει. Πώς τρέξει, Αλέξη? Sexy, ναι. Bring you sexy back, bring 6 back. Με πρόσωπο της καμπάνιας, τη θέλξη. Πάρα πολύ καλή ιδέα. Η θέλξη είναι πάρα πολύ φθηνή και ταιριάζει άψογα στο μπάτζετ μας. Ποια θέλξη, παιδιά, τι 6, τι λέτε, έχετε τρελαθεί? Αφεντικό, γιατί ταράζεσαι στο άκουσμα της λέξης θέλξη? Μήπως σου θυμίζει το θυλασμό λόγω του τεράστιου στήθους της θέλξης? Αυτό ήταν, τελείωσε. Δεν σας αντέχω άλλο εσάς και τα επιστημονικά σας. Λοιπόν, πού είναι ο καινούργιος servitόρος? Δημητράκη, καταπληκτικό παιδί. Άνεργος αθλητής. Φέρε τώρα, εδώ. Πάρε αυτό, πήγαινε στον πελάτη εκεί.